Καλησπέρα σε όλους, είμαι ο Γιώργος Αγιος RSFX. Τόσο καιρό κάνω intros, designs εδώ πέρα στο ελληνικό community με το κανάλι να έχει φτάσει αρκετά υψηλά νούμερα, αλλά ήρθε η ώρα να ανακοινώσω το τέλος του καναλιού. Πολλές φορές έχω σκεφτεί μέσα μου, ξέρεις κάτι, κράτα λίγο ακόμα ρε παιδί μου, όσα intro μείναν ακόμα και μετά κάνεις quit. Για λίγο δηλαδή ακόμα και μετά δεν πειράζει και λίγο καθυστέρηση, όχι. Το κανάλι το κλείνω εδώ και τώρα, σήμερα, με αυτό το βίντεο που βλέπετε εσείς, ό,τι μέρα ανεβεί δεν ξέρω, δεν με ενδιαφέρει. Κυρίως για τέσσερις λόγους. Ο πρώτος, ο λιγότερο σημαντικός, είναι γιατί έχει αρχίσει να με κουράζει, έχω αρχίσει να βαριέμαι. Τα intros είναι το ίδιο πράγμα. Κάθε animation, κάθε text intro, κάθε Minecraft animation, γενικώς κάθε intro είναι ίδιο. Δεν υπάρχει καμία διαφορά σε κανένα intro, δεν υπάρχει τίποτα καινοτόμο και το μόνο καινοτόμο που βρίσκω στα intro είναι τα modeling intros, κάτι το οποίο εδώ στο ελληνικό community δεν σέβεστε. Ας είμαστε ειλικρινείς. Ή δεν σας αρέσουν. Και είναι λογικό, έχετε συνηθίσει στα animations, έχετε συνηθίσει στα text intros, λογικό να μην έχετε συνηθίσει στα models και στα animations με modeling ή design. Οπότε το καταλαβαίνω. Παρ' όλα αυτά, εγώ λατρεύω περισσότερο να κάνω modeling και design περισσότερο στο Cinema 4D, όχι μόνο δηλαδή animations και text intro, και καταλαβαίνετε. Δεύτερος λόγος είναι ότι προσωπικά δεν με ενδιαφέρει πλέον αυτός ο τομέας. Μεγαλώνω, σοβαρό περισσότερο, όλοι μας, είναι προφανές. Έχω μπει ήδη σε τεράστιο βάθος μέσα στις ικανότητες του Cinema 4D και έχω παρατηρήσει ότι το intro making είναι απλά ένα μικρό, πάρα πολύ μικρό μόριο μέσα στις δυνατότητες αυτού του προγράμματος, και το οποίο έχει πάψει πλέον να με ενδιαφέρει. Είναι καταρχάς αδύναμο. Σαν τομέας είναι αδύναμος, δεν σου προσφέρει τίποτα. Μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια αυτή τη στιγμή και δεν λέω τίποτα βερονικό ή τίποτα επειδή κάθισα το σκέφτηκα πρώτα. Μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια και τι πιστεύω εγώ σαν designer. Τρίτος λόγος. Κατ' εμέ, κατά τη δικιά μου άποψη, δεν έπρεπε ποτέ να αρχίσω να κάνω intros δωρεάν από την αρχή. Γιατί ξεκινάω να παίρνουν ένα μέρος ενθάρρυνσης τα άτομα τα οποία παίρνουν το δωρεάν intro ή γενικώς οποιοδήποτε intro, και μετά γίνεται ολόκληρη ανακοίνωση παντού. Και αυτός κάνει τζάμπα intro και πάνε πες του. Γενικώς, αλλά αυτό είναι το λιγότερο που με ενδιαφέρει σε αυτό το κομμάτι. Αυτό το οποίο με ενδιαφέρει περισσότερο στον τρίτο λόγο είναι το ελληνικό community και το πώς αντιμετωπίζει τους intro makers και τα intros. Τώρα θα μου πείτε ότι εγώ δεν θα έπρεπε να έχω παράπονο. Φυσικά και δεν θα έπρεπε να έχω παράπονο. Είμαι αυτή τη στιγμή ίσως ο most subscribed designer, δεν ξέρω. Κάτι το οποίο δεν το χρησιμοποιώ για εμένα. Να λέω είμαι ο πρώτος designer στην Ελλάδα, το κάνει. Όχι, δεν καν. Απλά ο τρόπος το οποίο αντιμετωπίζονται οι designers εδώ δεν είναι ο ίδιος με τον οποίο αντιμετωπίζονται κάποιοι που παίζουν Minecraft ή κάνουν οτιδήποτε άλλο. Λογικό εν μέρει. Εν μέρει λογικό. Αλλά εντάξει, η δουλειά ενός designer δεν είναι ούτε εύκολη ούτε δύσκολη. Για μερικούς μπορεί να είναι δύσκολη. Εγώ όμως που έχω μπει εμβάθει στο Cinema 4D και ξέρω πάρα πολύ καλά τι κάνω, για μένα δεν είναι δύσκολο. Για αυτούς που ξεκινάνε όμως μπορεί να είναι. Παρ' όλα αυτά, αυτό το άτομο που θέλει να αγοράσει intro δεν θα το σεβαστεί. Θα κάτσει, θα σε πρίξει στην κυριολεξία στο Facebook, στο Instagram, σε ό,τι έχεις. Πότε θα είναι έτοιμο το intro μου, πόση ώρα θα σου πάρει το φτιάξεις, άλλαξα skin, χρησιμοποίησε αυτό, όχι το άλλο. Μετά ξανά άλλαξα skin, χρησιμοποίησε αυτό, όχι το άλλο που σου είπα να αλλάξει. Το όνομά μου κόκκινο με μπλε γράμματα και μπλα μπλα μπλα. Να βάλεις αυτό το εφέ. Και το χειρότερο που έχω ακούσει είναι να το κάνεις σαν αυτό και να μου στέλνουν ένα link από ένα intro, να μου λένε κάνε το σαν αυτό. Αν θες να κάνω ένα intro το οποίο θες να το εμπνευστώ από κάποιον άλλο designer, πάνε αγόραστο από εκείνο το designer.
Με λίγα λόγια, αυτό που με ενοχλεί περισσότερο το ελληνικό community και η αντιμετώπιση του intro designing σε αυτό. Κατ' εμέ. Κατά τη δικιά μου ταπεινή άποψη, δεν ξέρω τι πιστεύουν οι άλλοι. Αλλά τώρα μιλάμε για μένα. Και εκεί για το λόγο τον οποίο εγώ σταματάω το design. Και λόγος τέταρτος, ο σημαντικότερος, ο πιο σημαντικός λόγος από όλους για τον οποίο κάνω quit αυτή τη στιγμή. Πρώτον, όχι, τέταρτο, γαμώτο. Ο σημαντικότερος λόγος είναι οι σπουδές μου. Η πορεία μου στο σχολείο, στα studies, πώς το λένε. Μόλις μπαίνω στην τρίτη ηλικίου, δεν με ενδιαφέρει κατά πόσο έχει περάσει κάποιος άλλος στη διαδικασία και κάνει YouTube ακόμα ή πέρασε με 14, με 11.000 τιμωρία. Αυτή τη στιγμή εγώ κλείνω το κανάλι μου και αφοσιώνομαι απόλυτα στο σχολείο. Απλά θέλω να κρατάω τα στάνταρς μου υψηλά. Γι' αυτό το λόγο κλείνω το κανάλι, αφοσιώνομαι απόλυτα στα μαθήματα. Ναι. Αφοσιώνομαι απόλυτα στο σχολείο, στις σπουδές μου, στις κατευθύνσεις μου και στο επαγγελματικό μου μέλλον. Και παράλληλα μαζί με αυτά θα δουλεύω και στο Cinema 4D, στα μοντέλα, στα animations, σε αυτό που εγώ είμαι καλός. Αλλά intro δεν παίζει να ξανασχοληθώ ποτέ, ειδικά εδώ στην Ελλάδα. Σας μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια, δεν υπάρχει κάτι να φοβηθώ να πω. Όλα τα λέω με απίστευτη... Όλα τα λέω με απίστευτη ειλικρίνεια, δεν λέω τίποτα με φόβο ή οτιδήποτε. Όλα τα λέω με ειλικρίνεια και ανάλογα με το τι πιστεύω εγώ και τις βάσεις μου. Και φυσικά είναι η δικιά μου ταπεινή άποψη, ο λόγος για τον οποίο σταματάω τα intro. Και αυτό. Ελπίζω να είναι σεβαστό σε εσάς αυτός ο λόγος. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ που ήσασταν μαζί μου στο ταξίδι, που με υποστηρίζατε, που υποστηρίσατε τη δουλειά μου, που με φτάσατε μέχρι τους 4.100 κάτι subscriber. Δεν το πολύ κοιτάω αυτό, αλλά είναι ένα νούμερο που δεν το έχει πετύχει κανείς μέχρι στιγμής και το εύχομαι σε όλους να το πετύχουν και να το περάσουν. Εύχομαι σε όλους τους designers οι οποίοι είναι φίλοι μου, στον SHDXE, ξέρω πως θέλει να το λέω, στον Γιάννη, στον Μέλο και σε πολλούς άλλους που γνωρίζομαι αυτή τη στιγμή. Τους εύχομαι να φτάσουν τον αριθμό του subscribers μου και να ξεπεράσουν το κανάλι μου. Το εύχομαι από το βάθος της καρδιάς μου. Αν συνεχίσετε το intro design σε αυτό το community να το περάσετε και μάλιστα να φτάσετε και τους 10 και τους 20 και τους 50.000 subscribers κάνοντας intro. Σας το εύχομαι από το βάθος της καρδιάς μου. Αλλά εγώ σταματάω. Αυτό είναι το τέλος του ταξιδιού. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω όλους πάρα πολύ για την υποστήριξη για άλλη μια φορά. Χωρίς εσάς δεν θα είχα φτάσει μέχρι εδώ πέρα. Καλή τύχη σε όλους και επίσης καλή συνέχεια. Τα intro τελειώνουν. Μη ζητήσει κανείς άλλο intro. Δεν πρόκειται να το κάνω. Αφοσιώνομαι απόλυτα στις σπουδές μου γιατί θέλω να συνεχίσω την καλή διαδρομή που έχω στο σχολείο και στον τρόπο που διαβάζω. Δεν θέλω να με επηρεάζει ούτε το κανάλι ούτε το internet design. Όσον αφορά το modeling και το design που θα κάνω γενικώς στα animations πιο επαγγελματικού τομέα, θα τα κάνω όταν έχω μονάχα ελεύθερο χρόνο. Και στον ελεύθερο μου χρόνο δεν θέλω να κάνω ύπαρξη πλέον. Σας μιλάω με απόλυτη ειλικρίνεια για άλλη μια φορά. Αυτά. Ευχαριστώ για άλλη μια φορά και αυτό ήταν το τελευταίο βίντεο στο κανάλι. Adios. You will